Όποιος κινείται σήμερα σε έναν εθνικό δρόμο με διόδια δεν πληρώνει ανάλογα με τα χιλιόμετρα που διανύει. Δεν υπάρχει δηλαδή αναλογική χρέωση. Όποιος για παράδειγμα μπαίνει στην Αττική Οδό από την Ελευσίνα για να καταλήξει στο αεροδρόμιο, πληρώνει το ίδιο ποσό με κάποιον που τη χρησιμοποιεί για 2 μόλις χιλιόμετρα. Εν αντιθέσει με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, η Ελλάδα δεν έχει κλειστό σύστημα διοδίων. Στο εξωτερικό, μπαίνοντας στον εθνικό δρόμο, μπαίνεις μια κάρτα ηλεκτρονικής χρέωσης. Βγαίνοντας από την εθνική, δίνεις στον γκισέ την κάρτα και πληρώνεις ανάλογα με την απόσταση που έχεις διανύσει. Οι κατασκευάστριες εταιρείες έπρεπε ήδη να έχουν τοποθετήσει με βάση τις συμβάσεις αυτό το ηλεκτρονικό σύστημα στην Ελλάδα. Το σύστημά μας είναι χιλιομετρικό. Απλώς έχουμε πάρα πολλούς κόμβους. Αν έχεις πάρα πολλούς κόμβους, θα πρέπει να φτιάξεις πάρα πολλούς σταθμούς διοδίων. Τι έκαναν λοιπόν εδώ? Αντί να καταργηθούν κάποιοι κόμβοι, και σας εξήγησα νωρίτερα, η ελληνική περιφέρεια δεν σήκωνε κατάργηση των κόμβων. Άρα, είτε για να μην μπουν λοιπόν πάρα πολλοί σταθμοί διοδίων και στην είσοδο και στην έξοδο, μπήκαν οι λεγόμενοι μετοπικοί. Στους οποίους μετοπικούς η χρέωση είναι χιλιομετρική. Δηλαδή, για κάποιον που κάνει τη διαδρομή, ας πούμε, Αθήνα-Θεσσαλονίκη και θα βρει μπροστά του 8 σταθμούς, σε κάθε σταθμό πληρώνει από το μισό της προηγούμενης της απόστασης από τον προηγούμενο σταθμό μέχρι το μισό της απόστασης από τον επόμενο σταθμό. Αν τα προσθέσεις λοιπόν όλα τα μισά, πληρώνει χιλιομετρικά αυτό το τέλος, αυτό το διόδιο. Πρέπει να θέλουμε δρόμους για την ασφαλειά μας. Αλλά θα πρέπει να τους πληρώνουμε με άλλο τρόπο. Πρέπει να πληρώνουμε τους δρόμους με βάση τα χιλιόμετρα που κάνουμε. Δεν μπορώ, ας πούμε, για παράδειγμα, να ξεκινάω, ας πούμε, προς το κομμάτι το βόρειο και μόλις φτάσω στα διόδια των Αφιδνών, πληρώνω 2 ευρώ και κάτι, 2 και 10, για να διανύσω 300 μέτρα να βγω στο Καπανδρίτη και μετά ίδια λεφτά φτάνω στη Θήβα. Αυτό είναι άδικο. Το σύστημα των ελληνικών διοδίων είναι χιλιομετρικό, μάλλον με μπακάλικο τρόπο. Είναι πολύ εύκολο να καταλάβει κάποιος πως αν στην Αττική Οδό υπήρχαν διόδια με βάση τα χιλιόμετρα που διανύει κάποιος, τα έσοδα της εταιρείας θα ήταν κατά πολύ μικρότερα. Έχει υπολογιστεί πως για το τμήμα της Εθνικής Οδού από την Αθήνα έως τη Θήβα, αν υπήρχε χιλιομετρική χρέωση, έως το 2013 η εταιρεία που διαχειρίζεται το δρόμο θα είχε χάσει πέρα τα 30 εκατομμύρια. Σήμερα η εικόνα αυτή γίνεται όλο και πιο συχνή. Ένα ολόκληρο κίνημα που αρνείται να πληρώσει τα διόδια, προχωρά σε οργανωμένες αντιδράσεις, αλλά και κινήσεις επικοινωνιακού χαρακτήρα. Δεν πληρώνουμε τα ιδιωτικά διόδια. Σπρώχνουμε τις μπάρες. Δεν πληρώνουμε στα ιδιωτικά διόδια. Σίγουρα. Έχεις τις οδηγίες. Δεν πληρώνουμε διόδια. Ξέρουμε και δεν τα πληρώνουμε. Έτσι. Μία νταλίκα η οποία ξεκινάει από τη Θεσσαλονίκη για να κατέβει στην Αθήνα. Ανά 40-50 χιλιόμετρα ο νταλικέρης σταματάει αυτόν τον τεράστιο όγκο, αυτό το όχημα, το σταματάει, πληρώνει, ξεκινάει, χαμένος χρόνος, χαμένα καύσιμα, επιβάρυνση του περιβάλλοντος και όλο αυτό επί 30 χρόνια. Απορώ ποιοι ήταν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι σχεδίασαν αυτό το σύστημα ίσπραξης διοδίων. Για να μην ρωτήσω ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι υπέγραψαν αυτές τις συμβάσεις. Με ρωτήσατε γιατί δεν πρέπει να πληρώνουμε. Αρνούμαστε να πληρώσουμε διότι δεν είμαστε τζαπατζίδες όπως κάποιοι συνάδελφοί σας λένε στα αθηναϊκά κανάλια, στα δελτία των 8. Είμαστε πολίτες συνειδητοποιημένοι οι οποίοι ξέρουν πολύ καλά τι κάνουν. Είναι χαρακτηριστικό αυτό που έλεγε μια γυναίκα μέσα στην Επιτροπή, μια γυναίκα που θεωρούσε ότι μέχρι σήμερα δεν είχε κάνει τίποτα που να φεύγει από τις γραμμές του καθοπρεπισμού. Είπε ότι όταν έφυγα από τη δουλειά μου και με απολύσανε, κατευθυνόμενοι προς τα διόδια, αποφάσισα να μην πληρώσω. Άνοιξα το αυτοκίνητο, την ώρα που βγήκα έξω έτρεμα τα πόδια μου. Την ώρα που έσπρωξα την μπάρα, ήθελα να φωνάξω ελευθερία. Νομίζω ότι αυτό είναι και όλη η αλήθεια το γιατί γιγαντώνει αυτό το κίνημα. Ξεκινήσαμε σαν κίνημα οργανωμένα, δηλαδή ενωθήκαμε τα κινήματα που υπήρχαν εδώ στα Φίδνες με τον Οροπό και άλλο. Λίγο πριν από τις εκλογές του 2009, όταν βγήκε τότε το ΙΠΕΧΟΔΕ και ανακοίνωσε τις νέες αυξήσεις. Οπότε καταλάβαμε τι συμβαίνει. Γι' αυτό σιγά σιγά συγκροτηθήκαμε σε ένα κίνημα και ξεκινήσαμε μετά από λίγο καιρό την διαδικασία του δεν πληρώνω. Τώρα παιδιά,
Είναι πληρωμένη η δρομή. Το κίνημα ενάντια στα διόδια υποστηρίζει πως εκφράζει το δικαίωμα του πολίτη να αντιστέκεται απέναντι σε αυθαίρετες κρατικές επιλογές. Η ελληνική κυβέρνηση βρίσκεται ανάμεσα στις διεκδικήσεις ενός συνεχώς αυξανόμενου κινήματος που επικαλείται νόμους και το Σύνταγμα και τις απαιτήσεις των εταιριών που και αυτές επικαλούνται την επικύρωση των συμβάσεων από την Βουλή το 2007. Εμείς δεν θέλουμε να έρθουμε σε σύγκρουση με την κοινωνία. Το έργο αυτό γίνεται για την κοινωνία και θα πρέπει να το θέλει η κοινωνία. Αν δεν το θέλει η κοινωνία, τότε το έργο αυτό είναι καλύτερο να μην γίνει. Αυτό το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί, εμείς θεωρούμε ότι είναι πρόβλημα που το δημόσια κυβέρνηση πρέπει να το λύσει, εφόσον, όπως ξέρετε, έχει εξαπλωθεί και σε άλλους τομείς. Εμείς, σαν επενδυτές, βασιστήκαμε στο βασικό αντάλλαγμα των διοδίων για να γίνει αυτή η μεγάλη επένδυση, η χρηματοδότηση, και έχουμε αναλάβει από αυτού ένα τεράστιο ρίσκο. Όπως ξέρετε, η σύμβαση αυτή έχει κυρωθεί στη Βουλή και είναι ο νόμος. Πιστεύω ότι το δημόσιο θα βρει τον τρόπο να λύσει αυτό το πρόβλημα. Οι δεσμεύσεις της πολιτείας είναι πάρα πολύ ισχυρές. Οφείλω μάλιστα να σας πω ότι εάν ακυρωθούν τα έργα με ευθύνη του δημοσίου, κάτι που έγινε στην υποθαλάσσια της Θεσσαλονίκης στην περίοδο της Νέας Δημοκρατίας, τότε πληρώνει ποινικές ρήτρες. Μάλιστα για ένα έργο 490 εκατομμύρια για την υποθαλάσσια της Θεσσαλονίκης είχαν ζητήσει 410 εκατομμύρια αποζημιώσεις. Μέσα από σκληρές διαπραγματεύσεις στην διαιτησία κατέληξε περίπου στο 65-70 εκατομμύρια και πάλι δεν αποδεκτό από την πλευρά των ιδιωτών για ένα έργο που ούτε καν έγινε. Συνεπώς οι ρήτρες είναι πολύ σκληρές. Τη στιγμή που έχουν υπογραφεί και έχει δεσμευτεί το δημόσιο με ποινικές ρήτρες, τα έργα πρέπει να ολοκληρωθούν. Πώς όμως μπορεί να λύσει το κράτος ένα θέμα στο οποίο οι διεκδικητές είναι υποστηρικτές, όπως λένε, της νομιμότητας? Υπάρχουν περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν προσφύγει στα δικαστήρια επειδή αρνήθηκαν να πληρώσουν διόδια και έχουν δικαιωθεί. Είναι παράνομος αυτός που σηκώνει την μπάρα των διοδίων αρνούμενος να πληρώσει? Το σήκωμα της μπάρας δεν είναι ποινικό αδίκημα και αυτό πρέπει να το μάθει όλος ο κόσμος. Γιατί ο κάθε Έλληνας, αλλά και γενικά ο κάθε άνθρωπος που βρίσκεται στη χώρα μας, με βάση το άρθρο 5 του Συντάγματος, έχει το δικαίωμα της ελεύθερης μετακίνησης. Κανείς δεν μπορεί να τον εμποδίσει να κυκλοφορεί ελεύθερα μέσα στην ελληνική επικράτεια. Όποιος τον εμποδίσει με οποιοδήποτε τρόπο και με την μπάρα διαπράττει ποινικό αδίκημα. Αυτός διαπράττει ποινικό αδίκημα. Ακόμα ενδεχομένως και το αδίκημα της παρακόλλησης συγκοινωνιών, εάν δημιουργεί τέτοιο πρόβλημα στην κυκλοφορία. Συνεπώς η αστυνομία δεν έχει καμιά ανάμειξη και δεν αναμειγνύεται όταν σηκώνουμε την μπάρα. Εμείς θα ακολουθήσουμε αυτά τα οποία ορίζει ο νόμος. Όταν υπογράψαμε τη σύμβαση παραχώρηση με το ελληνικό κράτος, αυτή πήγε στην Ελληνική Βουλή, έγινε νόμος του ελληνικού κράτους και τότε ελέγχθηκε από τις ελληνικές αρχές αλλά και τις κοινοτικές σχετικά με τη συνταγματικότητά της και με το κατά πόσο είναι συμβατή με τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς. Η σύμβαση ορίζει ότι η μη πληρωμή διοδίων αντίκειται στην ελληνική νομοθεσία. Άρα θα ακολουθήσουμε την νόμιμη οδό. Αυτό σημαίνει ότι θα ενημερώνουμε κάθε χρήστη ότι πέρασε την τάδε ώρα, την τάδε ημέρα από κάποιο σταθμό χωρίς να πληρώσει και θα ζητάμε μέσα στις επόμενες 2 εβδομάδες να περάσει από οποιοδήποτε σταθμό διοδίων να πληρώσει το αντίτιμο. Εάν δεν συμβεί αυτό, θα προχωρήσουμε στην έκδοση διαταγών πληρωμής. Καλησπέρα, δεν θα πληρώσουμε. Η άρνηση πληρωμής διοδίων δημιουργεί μια αστική αντιπαράθεση μεταξύ εταιρείας διοδίων και οδηγού. Η μπάρα είναι νόμιμο που δεν σηκώνεται και δεν σπρώχνεται? Αυτό μπορείτε να ρωτήσετε και να μάθετε. Αν είναι νόμιμο ή όχι. Έτσι. Επειδή γνωρίζω ότι είναι παράνομο, γι' αυτό σας λέω. Το γνωρίζετε? Δεν μήνυσε αν νομίζετε ότι είναι παράνομο. Προχωρήστε και σταματήστε δεξιά για να φτιάξουμε και το έντυπο. Δεν θα συμπληρώσουμε κάποιο έντυπο. Ευχαριστούμε. Αν θέλει η εταιρεία να διεκδικήσει το ποσό του αντιτίμου, πρέπει να κάνει αγωγή σε αυτόν που δεν πληρώνει. Η εταιρεία έχει το δικαίωμα να ζητήσει από τις αρμόδιες αρχές του κράτους τα στοιχεία κυκλοφορίας του οχήματος. Δηλαδή, να βεβαιώσει το δημόσιο σε ποιον ανήκει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο.
Από εκεί και πέρα, εφόσον πάρει αυτή τη βεβαίωση από τις αρμόδιες υπηρεσίες, έχει το δικαίωμα βάσει φωτογραφίας που εκδίδεται με βάση τις κάμερες που υπάρχουν σε κάθε σταθμό, λοιπόν, και βάσει της σημειώσεως που θα γράψει ο αρμόδιος υπάλληλος, ο εισπράκτορας, ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο τη συγκεκριμένη ώρα διήλθε χωρίς να πληρώσει, έχει λοιπόν δικαίωμα με βάση αυτά να αποστείλει μια επιστολή στον ιδιοκτήτη του οχήματος και να του ζητήσει την πληρωμή. Η πληρωμή μπορεί να γίνει σε οποιοδήποτε σταθμό διοδίων. Αν δεν γίνει όμως η πληρωμή μέσα σε μια προθεσμία 15 ημερών, τότε έχει το δικαίωμα να κάνει αγωγή σαν παθούσα ή και να εκδώσει διαταγή πληρωμής σε βάρος του ιδιοκτήτη του οχήματος. Έτσι λέει ο νόμος. Το ζήτημα είναι όμως ότι σε αυτήν όλη τη διαδικασία υπάρχουν διάφορα θέματα με τα οποία έχουμε ασχοληθεί και τα οποία μας επιτρέπουν να πούμε ότι αυτή η διαδικασία, ειδικά της έκδοσης διαταγής πληρωμής, δεν είναι καθόλου νόμιμη. 4 τώρα χρόνια δεν έκαναν τίποτα απολύτως. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι ακριβώς το ότι οι ίδιοι βλέπουν, οι εταιρείες και το κράτος, ότι κάπου νομικά δεν στέκονται όλα αυτά. Δεν μπορούν να ζητήσουν αντίτιμο, τέλος για κάτι το οποίο δεν έφτιαξαν. Δεν μπορούν να απευθυνθούν και να ζητήσουν διαταγή πληρωμής από το δικαστήριο, γιατί δεν υπάρχει καμιά αναγνώριση οφειλής. Σύμφωνα με τον κώδικα πολιτικής δικονομίας, ο φερόμενος οφειλέτης πρέπει να έχει αναγνωρίσει μια οφειλή. Σε δημόσιο ιδιωτικό έγγραφο να υπάρχει μια υπογραφή. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Συνεπώς δεν μπορούν νομικά να απευθυνθούν στα δικαστήρια και να ζητήσουν διαταγή πληρωμής. Αλλά κι αν τέτοια διαταγή κάποιος δικαστής βγάλει, τότε έχουμε τα επόμενα όπλα, που είναι η ανακοπή, η αίτηση αναστολής κλπ. Και επιπλέον δεν μπορούν να βάζουν πρόστιμο. Το πρόστιμο είναι η υπόθεση του δημόσιου λειτουργού. Πρέπει να πληρούνται αυτές οι προϋποθέσεις. Να είναι κάποιος εκπρόσωπος του κράτους, δημόσιος υπάλληλος, να έχουν τηρηθεί και άλλες προϋποθέσεις από το Σύνταγμα, όπως της προηγούμενης ακρόασης, και μετά να επιβληθεί πρόστιμο. Ιδιώτης σε ιδιώτη δεν επιβάλλει πρόστιμο. Αντισυνταγματικό. Το όλο θέμα συνάδει και με το εξής, ότι για πρώτη ίσως φορά στα ελληνικόχρονικά αναθέτουμε την επεξεργασία προσωπικών δεδομένων σε ιδιώτες. Μην ξεχνάμε ότι η επεξεργασία προσωπικών δεδομένων θα γίνεται από την εταιρεία. Πριν 6 μήνες περίπου στείλανε με εντολή του αρχηγού της ελληνικής αστυνομίας αστυνομικούς στα διόδια να παίρνουν τα στοιχεία από όσους δεν πληρώνανε και να τα δίνουν στους υπαλλήλους. Στείλαμε ένα εξώδικο στον αρχηγό της ελληνικής αστυνομίας και εξηγούσαμε τους λόγους, γιατί δεν θεωρούμε security τους αστυνομικούς των εταιριών και φυσικά σε καμιά περίπτωση δεν μπορούν να παίρνουν τα προσωπικά μας δεδομένα να τα δίνουν στην εταιρεία. Και φυσικά αυτό δεν φαίνεται πουθενά στη σύμβαση παραχώρησης, αλλά ακριβώς το αντίθετο. Η σύμβαση ορίζει ούτε η αστυνομία ούτε η εφορία μπορεί να εμπλακεί ανάμεσα σε εμάς και στην ιδιωτική εταιρεία. Στη δική μας την περίπτωση η μη πληρωμή είναι πιθανό να οδηγήσει σε κατάρρευση των έργων. Κατάρρευση των έργων σημαίνει χιλιάδες εργαζόμενοι χωρίς εργασία πια. Κατά 99% οι δρόμοι θα μείνουν ημιτελείς, γιατί το ελληνικό δημόσιο δεν θα μπορέσει να συγκεντρώσει τα χρήματα για να ολοκληρωθεί η κατασκευή τους. Αποζημιώσεις από το ελληνικό κράτος προς τις εταιρείες. Και βέβαια χάνουμε, νομίζω, έναν από τους ελάχιστους επενδυτικούς και ένας από τους ελάχιστους άξονες ανάπτυξης που έχουμε αυτή τη στιγμή στη χώρα. Δεν γίνονται επενδύσεις αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Και τα έργα παραχώρησης είναι από τις ελάχιστες επενδύσεις που μπορούν να βοηθήσουν την Ελλάδα να ξεκινήσει να πάει προς τα μπροστά. Η διαταγή πληρωμής είναι μια διαδικασία που ρυθμίζει τις σχέσεις μεταξύ δανειστή και οφειλέτη όταν υπάρχει μια συγκεκριμένη οφειλή από μια σύμβαση. Δεν μου πληρώσετε την τάδε επιταγή, δεν μου πληρώσετε το τάδε γραμμάτιο και έχω το δικαίωμα να δικάσω τη συγκεκριμένη συναλλαγματική και το συγκεκριμένο γραμμάτιο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, εγώ όταν θέλω να περάσω από ένα σταθμό διοδίων, δεν έχω υπογράψει και δεν υπογράφω κάποια σύμβαση. Μπορεί ναι μεν να είναι παθούσα με την έννοια ότι χάνει λεφτά η εταιρεία, αλλά η διαταγή πληρωμής αφορά άλλες σχέσεις. Δεν αποκλείεται το δικαίωμα της εταιρείας να κάνει αγωγή κανονικά με τη συνήθη διαδικασία. Διαταγή πληρωμής όμως πιστεύουμε ότι δεν έχει το δικαίωμα να εκδώσει. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε πως η άργηση καταβολής διοδίων
θα αποτελεί παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Αυτό βεβαίως δεν την κάνει ποινικό αδίκημα, αλλά θα ασκήσει μία πίεση στο κίνημα ενάντια στα διόδια. Αν και το πιθανότερο είναι να δημιουργήσει ένα ακόμα πεδίο νομικών διαξυφισμών. Ήδη με την τροπολογία που έχει καταθέσει ο κ. Ρέπας στην Βουλή μετατρέπεται σε παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας η μη καταβολή του διοδίου για να λειτουργήσει αποτρεπτικά σε αυτούς που για ιδεολογικούς ή όποιους άλλους λόγους θέλουν, είτε για λόγους δικής τους επιλογής, όχι δηλαδή οικονομικής ανέχειας ή ακριβού διοδίου, θέλουν να συνεχίσουν να μην πληρώνουν. Αυτό θα λειτουργεί αποτρεπτικά. Σε καμιά περίπτωση όμως δεν θα υπάρξει ποινικοποίηση της άρνησης πληρωμής του διοδίου, εκτός και αν υπάρξει βεβαίως καταστροφή ιδιωτικής ή δημόσιας περιουσίας, παρενόχληση κυκλοφορίας. Αυτό με την κείμενη και την υπάρχουσα νομοθεσία θεωρείται ούτως ή άλλως αδίκημα. Κυρίως όμως η επιλογή μας είναι να νιώσει ο χρήστης, ο πολίτης, ότι οι δρόμοι είναι δικοί του, τη δική του ασφάλεια, τη δική του εξυπηρέτηση, τη δική του εργασία, τη δική του επαγγελματική δραστηριότητα εξυπηρετούν. Συνεπώς πρέπει να τους υποστηρίξει. Γιατί τα διόδια είναι βασικό εργαλείο χρηματοδότησης των έργων. Έτσι έγιναν οι συμβάσεις και αυτό δεν μπορεί να αλλάξει.